Πρώτα απ' όλα, κάποιες τέτοιες εκδηλώσεις εκτός από εθιμοτυπικές είναι και πάρα πολύ ουσιαστικές και προσωπικά και εμένα και την νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ μας θυμάει ιδιαίτερα να βρισκόμαστε και να μιλάμε με συντρόφους οι οποίοι έχουν δώσει όλη τους τη ζωή και έχουν κινδυνέψει, έχει κινδυνέψει η ίδια τη ζωή στον αγώνα για μια άλλη κοινωνία, στον αγώνα για τα αιτήματα και τα οράματα της αριστεράς. Επομένως, για μας αυτή τη στιγμή που εμείς αυτή τη στιγμή θέλουμε να αλλάξουμε την κοινωνία, είναι πολύ σημαντικό να την κατανοήσουμε και μέσα και η κατανόηση της κοινωνίας προκύπτει και από την σοβαρή μελέτη και ανάλυση της ιστορίας. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλοι και φίλες, με σεβασμό και περηφάνεια τιμούμε σήμερα τα 75 χρόνια από την ίδρυση της πιο μαζικής οργάνωσης του νεολαϊστικού λαϊκού κινήματος στην ιστορία της χώρας της θρηλυκής ΕΠΟΝ. Η νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ στέκεται βλαβικά μπροστά στην ιστορία της ΕΠΟΝ, τιμά τους χιλιάδες νεκρούς της που θυσιάστηκαν για την ελευθερία της πατρίδας, χαιρετίζει τους χιλιάδες αγωνιστές που έδωσαν τα καλύτερα χρόνια της ζωής τους για μια ζωή ελεύθερη και ωραία και εισέπραξαν μια ζωή διώξεων, εκτοπίσεων, βασανιστήριων, αλλά κράτησαν πάντα το όραμα της αριστεράς ζωντανό. Για την νεολαία ΣΥΡΙΖΑ, η δράση της ΕΠΟΝ, το παράδειγμα της νέας γενιάς εκείνης της εποχής, αποτελεί ακόμα φωτεινό φάρο στους δύσκολους και αχαρτογράφητους δρόμους που διανύουμε στο σήμερα. Έχουμε όλη την υποχρέωση να μελετάμε την ιστορία της ΕΠΟΝ, να μαθαίνουμε και πάλι να μαθαίνουμε, έτσι ώστε να πορευόμαστε με βάση αρχές και αξίες που είναι εμποτισμένες με το αίμα των νέων ανθρώπων μέσα σε ακραίες συνθήκες κορύφωσης της ταξικής πάλης στη χώρα μας. Η ΕΠΟΝ δεν έπεσε από τον ουρανό. Αποτέλεσε το όριμο τέκνο της ανάγκης, εκφράζοντας την διάθεση των προοδευτικών, πατριωτικών, αριστερών οργανώσεων νεολαίας για συνένωση των δυνάμεων απέναντι στον κοινό στόχο που ήταν η απελευθέρωση της χώρας από την τριπλή κατοχή των Γερμανών, των Ιταλών και των Βουλγάρων. Παράλληλα, η ανάπτυξη του αντιστασιακού κινήματος, η γιγάντωση του ΕΑΜ και η δράση του Λαϊκού Απελευθερωτικού Στρατού του Ελλάς οδήγησε στη δημιουργία πολλών αντιστασιακών οργανώσεων της νεολαίας και προέκυψε έτσι η ανάγκη ευρύτερη συσπήρωση και συνεργασία μεταξύ τους. Στο διάστημα του ενός χρόνου δράσης, το ΕΑΜ Νέων και η ΟΚΝΕ έπαιξαν πρωτοπόρο ρόλο στην αντιστασιακή πάλη, στάθηκαν στην πρώτη γραμμή της πάλης ενάντια στους κατακτητές και συνέβαλαν στον αγώνα της επιβίωσης των νέων και των παιδιών το δύσκολο χειμώνα του 41-42, όπου έσωσαν χιλιάδες νέους από την πείνα μέσω των συστήτων, της προμήθειας φαρμάκων και άλλων ειδών πρώτης ανάγκης. Πράγματι, δομές αλληλεγγύης όπως αυτές που έστησε το ΕΑΜ, η αντιμετώπιση των ασθενειών και της πείνας που θέριζε το λαό, αποτελούν ένα μοναδικό παράδειγμα αλληλεγγύης που δύσκολα μπορείς να βρεις αλλού. Αλλά θα ήταν παράληψη και να μην αναφερθούμε στο φόρο αίματος που πλήρωσε και η ΟΚΝΕ και το ΕΑΜ Νέων, με χαρακτηριστικότερη την περίπτωση του γραμματέα Μακεδονίας και Θράκης, του Σίμου του Κερασίδη, που δολοφονήθηκε από τουρκόφωνους ποντίους συνεργάτες των Ιταλών στην Κοζάνη το Σεπτέμβριο του 1942. Επομένως, στη συνέχεια, για να μην επαναλαμβάνομαι, οι δύο οργανώσεις νεολαίας μαζί με άλλες, συνολικά 10 τον αριθμό, δημιούργησαν την ΕΠΟΝ, όπου κατευθείαν, όπως όριζε και η πρώτη της απόφαση ιδρυτική, η Πανελλαδική Σύσκεψη αποφασίζει την προσχώρηση της ΕΠΟΝ στον ΕΑΜ σαν εκπρόσωπος της νέας γενιάς με συμμετοχή του αντιπροσώπου στην Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ, του οποίου βασικός αιμοδότης ήταν το ΚΚΕ. Αν λοιπόν χρειάζεται να κρατήσουμε κάτι από την ίδρυση της ΕΠΟΝ, αυτό δεν είναι άλλο από το πλατή μαζικό και δημοκρατικό της χαρακτήρα. Να κρατήσουμε στη μνήμη μας ότι η ΕΠΟΝ δεν ήταν τίποτα άλλο παρά η ενωτική έκταση του νεολαϊστικού κινήματος, ήταν η μεγάλη συσπήρωση της νεολαίας απέναντι στον κατακτητή. Από τις γραμμές της ΕΠΟΝ περάσαν πάνω από 600.000 νέοι και νέες, ιδρύθηκαν οργανώσεις μέχρι και στο τελευταίο χωριό, 35.000 περίπου έγιναν αντάρτες στον Ελλάς και πολέμησαν με ένα όπλο στο χέρι. Περίπου 1.500 επονίτες έπεσαν μαχόμενοι ή δολοφονημένοι από τους ντόπιους δοσύλλογους και τους συνεργάτες του φασισμού, χιλιάδες επονίτες ελέγχωσαν τον εφεδρικό Ελλάς και τη λαϊκή πολιτοφυλακή, δημιούργησαν υποδειγματικές αντατομάδες που δεν είχαν μόνο συμμετοχή στις στρατιωτικές επιχειρήσεις, αλλά είχαν αναλάβει και το έργο της διαφώτισης στα χωριά, έδωσαν με κίνδυνο τη ζωή τους στη μάχη της οδειάς, όργωναν τις γειτονιές και τα χωριά για να ενημερώνουν το λαό.
με το σύνθημα «Πολεμάμε και τραγουδάμε», η νέα γενιά έκανε πράξη την πίστη στα υψηλά ιδανικά, ενσάρκωνε τη μαχητικότητα και την αυτοθυσία της στον τίμιο αγώνα. Ως το τέλος του 1944, οι επωνίτες έδωσαν πάνω από 430 μάχες, η οργάνωση εξέδωσε πλήθος εντύπων και εφημερίδων, έκαναν πάνω από 400 ομιλίες στα χωριά, οργάνωσαν μαθήματα, διαλέξεις, κατασκεύασαν υποδομές και κυρίως υπήρξαν καλύτεροι προπαγανδιστές των σκοπών του ΕΑΜ και της ΕΠΟΝ. Νομίζω ότι αν μπορούμε να σταθούμε σε τρία συγκεκριμένα σημεία όσον αφορά τη δράση της ΕΠΟΝ, είναι τα εξής. Το πρώτο είναι προφανώς η αυτοθυσία. Πάρα πολλοί, ίσως και χιλιάδες επωνίτες, έπεσαν μαχόμενοι μέχρι τέλους για τα ιδανικά που είχαν ορκιστεί. Μπορούμε να φέρουμε νοερά στη μνήμη μας τους τρεις επωνίτες που έπεσαν στο κάστρο του Ινητού, να κρατήσουμε στη μνήμη μας την ηρωική μορφή της επωνίτησας Παναγιώτας Σταθοπούλου, που έπεσε κάτω από τις επίστριες του γερμανικού τάγκ στη μεγάλη διαδήλωση ενάντια στην επέκταση της βουλγαρικής ζώνης επιρροής στη Μακεδονία, σε μια συγκέντρωση μάλιστα σε ένα συλλαλητήριο το οποίο τότε είχε οργανώσει το ΕΑΜ απέναντι στην προσχώρηση της Μακεδονίας και της Θράκης στη Βουλγαρία. Αυτό είναι και λίγο επίκαιρο. Όπως και πολλών άλλων οι οποίοι δολοφονήθηκαν εν ψυχρό στη συγκεκριμένη διαδήλωση. Και βέβαια πρέπει να θυμόμαστε και να τιμούμε τη θυσία των επωνητών στον μπλόκο της Καλυθέας, της Κεσαριανής, της Ριζούπολης, της Κοκκινιάς, την ηρωική μορφή της Ηλέκτρας Αποστόλου και της Ιρός Κωνσταντοπούλου, αλλά και όλους τους υπόλοιπους επώνυμους και ανώνυμους οι οποίοι δώσαν τη ζωή τους για αυτά που πιστεύανε και απέναντι στον κατακτητή για τη ελευθερία της πατρίδας. Το δεύτερο που πρέπει να κρατήσουμε, θεωρώ, είναι η θέση της γυναίκας στην ΕΠΟΝ. Για πρώτη φορά η γυναίκα βρήκε την πραγματική της θέση μέσα στην οργάνωση της ΕΠΟΝ αλλά και ευρύτερα στην κοινωνία, την περίοδο που το ΕΑΜ είχε τον έλεγχο της ελεύθερης Ελλάδας. Η συμβολή της ΕΠΟΝ στην είσοδο της γυναίκας στη δημόσια σφαίρα υπήρξε καθοριστική. Οι γυναίκες έγιναν συντρόφισσες, συναγωνίστριες, μπορούσαν να εκφράσουν τη γνώμη τους, πρώτη φορά μπορούσαν να ψηφίσουν, απέκτησαν ίσα δικαιώματα, βρήκαν ισότιμες σχέσεις, κατέκτησαν πλήρη δικαιώματα στη μόρφωση, στην ψυχαγωγία και στην εργασία. Στάθηκαν στο πλάι των ανταρτών με το όπλο στο χέρι και στήριξαν ψυχικά, ηθικά και με όποιον άλλο μπορούσαν εξίσου το έργο της οργάνωσης. Το τρίτο και τελευταίο νομίζω ότι δεν μπορεί να είναι άλλο από τον πολιτισμό, την εκπαίδευση και τον αθλητισμό. Και η συνεισφορά της ΕΠΟΝ στους τρεις αυτούς τομείς ήταν πραγματικά αδιανόητη ακόμα και για τη σημερινή εποχή, καθώς το έργο της οργάνωσης αποτελούσε, μάλλον στο έργο της οργάνωσης εντάχθηκαν οι ιδρύσεις σχολείων και σχολών, θεάτρων για διασκέδαση, η διάδοση του αθλητισμού και μια πρωτοφανή εκδοτική δραστηριότητα. Ξεχωριστή ήταν και η συνεισφορά της στη συνολική ανάπτυξη του εκπαιδευτικού έργου. Είναι χαρακτηριστικό ότι ακόμα και μέσα στα χρόνια του Αντάρτικου ιδρύθηκαν γεωργικές σχολές στη Στερεά Ελλάδα και στη Θεσσαλία και παράλληλα μαζί με παιδαγωγούς της εποχής καταρτίστηκε ολοκληρωμένο εκπαιδευτικό σχέδιο απέναντι στο προβληματικό το οποίο υπήρχε. Γράφτηκαν σχολικά βιβλία με σύγχρονο και προοδευτικό πνεύμα. Χαρακτηριστικά είναι τα Ετόπουλα για την τρίτη και τετάρτη δημοτικού τάξη, μάλλον, και η Ελεύθερη Ελλάδα για την πέμπτη και την έκτη. Και το πιο σημαντικό σε αυτό το τομέα είναι ότι για πρώτη φορά στην Ελλάδα μοιράστηκαν πάνω από 100.000 αντίτυπα δωρεάν στους μαθητές της Ελεύθερης Ελλάδας. Η ανάπτυξη του θεάτρου επίσης ήταν πρωτόγνωρη για τα δεδομένα της εποχής. Και εδώ θα παραθέσω ένα μικρό απόσπασμα από το Κεντρικό Συμβούλιο της ΕΠΟΝ. Δημιούργησε εκατοντάδες θέατρα σε όλη την Ελλάδα που για πρώτη φορά τα νιάτα και ο λαός, ιδιαίτερα της Πέρθου, ένιωσαν τη χαρά της τέχνης. Εκατοντάδες χοροδίες νέων, θεατρική όμιλη, εκπολιτιστικά συνεργεία δούλεψαν ως το πιο ξεκομμένο από τη ζωή και τον πολιτισμό ορεινό χωριουδάκι για να ενψυχώσουν, να ανακουφίσουν και να δώσουν χαρά και κέφι στο βασανισμένο λαό και τα νιάτα που πολεμούσαν για τη ελευθεριά. Τέλος, θέλω να κάνω μια πολύ μικρή αναφορά στα Ετόπουλα και στον Ιερό Λόχο, που νομίζω ότι δεν είναι δυνατόν σε μια κουβέντα για την ΕΠΟΝ να μην πούμε και δύο λόγια για αυτές τις δύο ομάδες του οργανισμού, τέλος πάντων, της ΕΠΟΝ.
Τα ετόπουλα, τις επαρχές και των πόλεων ήταν παιδιά 8 έως 15 ετών. Η εικόνα από την πρώτη στιγμή της ίδρυσής της έδειξε στοργή και φροντίδα για το παιδί, φρόντισε να ανοίξει σχολεία, δημιούργησε παιδικά συσίτια, ίδρυσε παιδικά θέατρα και χοροδίες σε παιδικές κατασκηνώσεις. Τα ετόπουλα πηγαινοέρχονταν με σημειώματα, συνόδευαν τους αγωνιστές. Παρακολουθούσαν τις κινήσεις των Γερμανών και των δοσιλόγων και έδιναν πολύτιμες πληροφορίες στην Ελλάς. Επίσης πήραν μέρος στις σαμποτάζ, μετέφεραν τρόφιμα και πυρομαχικά για τους αντάρτες, κράτησαν το φέκι στη μάχη, αλλά όμως στο τέλος φυλακίστηκαν και βασανίστηκαν ως ενήλικοι. Ο ιερός λόγος από την άλλη των σπουδαστών, ο Λόρδος Μπάιρον ο γνωστός, ήταν το ένοπλο τμήμα της επόμενης Πολυτεχνείου με συμμετοχή φοιτητών από το Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Προστάτευαν τους φοιτητές και τις φοιτήτριες από τους χείτες μέσα στα πανεπιστήμια, έγραφαν συνθήματα στους τοίχους, έκαναν περιπολίες, είχαν ένοπλες συμπλοκές με χωροφύλακες και χείτες. Στη διάρκεια της κατοχής, ο ιερός λόγος είχε πολλά θύματα, σκοτωμένους και δολοφονημένους, πολλοί συνελήφθησαν και πέρασαν φρικτά βασανιστήρια. Ενώ αρκετοί εκτελέστηκαν. Στα Δεκεμβριανά, ο ιερός λόγος έλαβε μέρος στις μάχες των Εξαρχείων και στο Πολυτεχνείο με πάρα πολλούς νεκρούς. Από τις τάξεις του πέρασαν πολλοί επιφανείς μετέπειτα διανοούμενοι και πολιτικοί της εποχής, άνθρωποι της τέχνης και του πολιτισμού, όπως ο καπετάνιος του Λόχου Γρηγόρης Σαράκος, ο Ρέσης Μακρύς, ο Ιωάννης Ξενάκης και πολλοί άλλοι. Πολλοί από τους επωνίτες αυτούς μεταφέρθηκαν με το πλοίο Ματαρέα στη Γαλλία προκειμένου να σωθούν από τη μήνυ του κράτους εθνικοφροσύνης που εγκαθιδρύθηκε μετά τα Δεκεμβριανά από τους Άγγλους. Εν τέλει, συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλοι και φίλες, τι έχει να μας διδάξει στο σήμερα η ιστορία της ΕΠΟΝ, πόσο επίκαιρα μπορεί να είναι τα μηνύματα της δράσης της για εμάς. Στη χώρα μας και στην Ευρώπη για πρώτη φορά αυτή την περίοδο υπάρχει κυβέρνηση της αριστεράς που μέσα σε εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες αγωνίζεται για να βγάλει τη χώρα από την κρίση με την κοινωνία όρθια. Η ώρα της εξόδου από τα μνημόνια μπορεί να είναι κοντά, αν και ακόμα παραμένει ανοιχτό διακύβευμα το μεταμνημονιακό καθεστώς. Παρ' όλα αυτά, ξανοίγονται μπροστά μας πολύ καλύτερες προϋποθέσεις για να εφαρμοστεί ένα πρόγραμμα με κέντρο τον άνθρωπο και τις ανάγκες του με δικαιοσύνη και δημοκρατία. Αν λοιπόν θέλουμε να διδαχθούμε κάτι από την ΕΠΟΝ και το ΕΑΜ, θα πρέπει να μην ξεχνάμε ότι είμαστε τέκνα της αριστεράς, των καλύτερων παραδόσεων του λαϊκού κινήματος και κουβαλάμε αξίες και αρχές που δεν μπορούν να θαχθούν υπό το βάρος της κυβερνησιμότητας και της συστημικής διαχείρισης της καθημερινότητας. Η έξοδος από τα μνημόνια πρέπει να έχει σαφώς αριστερό πρόσημο και να ακολουθηθεί από ένα θετικό σοκ για την κοινωνική πλειοψηφία, όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τα οράματά μας και το πολιτικό μας σχέδιο δεν φτάνουν μέχρι εκεί. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ως στόχο τον κοινωνικό μετασχηματισμό, τον σοσιαλισμό με δημοκρατία και ελευθερία. Για μας, για την νεολαία ΣΥΡΙΖΑ, η ΕΠΟΝ αναδεικνύει την αναγκαιότητα ύπαρξης οργανώσεων νεολαίας που διεκδικούν τα δικαιώματα της νέας γενιάς. Αντιλαμβανόμαστε παράλληλα ότι για να παλέψει για μια άλλη κοινωνία, πρέπει πρώτα να έχει μετασχηματίσει την ίδια σου την οργάνωση. Και αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό στην περίπτωση της ΕΠΟΝ, όπου το μέσο ήταν και ο ίδιος ο σκοπός, καθώς η ΕΠΟΝ αντανακλούσε τον κόσμο που ήθελε να φτιάξει. Τον αντανακλούσε στα ίδια της αμέλη και στην ίδια της καθημερινή πρακτική. Προκύπτει επίσης ένα σοβαρό καθήκον και ένα σαφές μήνυμα: να ανοίξουμε τα μάτια μας και τα αυτιά μας στο μεγαλείο του έργου της ΕΠΟΝ, να εμπνευστούμε από αυτό και να προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο να κατακτήσουμε τους νέους και τις νέες της γενιάς μας, να μπολιάσουμε το μέλλον με τις αξίες και τα οράματα της αριστεράς. Ο στόχος μας πρέπει να είναι ένας: να δημιουργήσουμε μια νεολαία ΣΥΡΙΖΑ μαζική, μαχητική, πρωτοπόρα, δημοκρατική και ριζοσπαστική. Μια νεολαία ΣΥΡΙΖΑ που θα είναι παντού, θα εμπνέει και θα οργανώνει τη μαχητική διάθεση της νέας γενιάς, θα υπερασπίσει τα δικαιώματά της κόντρα στη μυρολατρία, την ιτοπάθεια και την ιδιώτευση, αλλά κυρίως θα εργαστεί έτσι ώστε στη μεταμνημονιακή Ελλάδα να υπάρχει σφραγίδα των νέων ανθρώπων με τη νεολαία στο προσκήνιο και όχι στο περιθώριο. Για να ολοκληρώνω και εγώ, συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλοι και φίλες, το λαμπρό έργο της ΕΠΟΝ δεν είχε ευνοϊκή κατάληξη. Το αριστερό κίνημα ιτήθηκε το 1944 και οι επωνίτες και οι αριστεροί που επέζησαν πέσαν τα πάντα. Έχουμε χρέος να μην επιτρέψουμε η ιστορία να επαναληφθεί. Και σε ό,τι μας αφορά, θέλω να διαβεβαιώσω ότι η νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ θα κάνει τα πάντα όχι απλά για να φύγουμε από τα μνημόνια, όχι απλά για να φύγουμε από την Επιτροπή, αλλά για να εκπληρωθεί όλο το βαρύ χρέος που κουβαλάμε στο πετσί μας. Είμαστε απόγονοι ανταρτών, επωνητών, αντιστασιακών και γι' αυτό δεν μπορούμε να λυγίσουμε, αλλά θα βαδίσουμε μέχρι τη νίκη και να θυμηθούμε αυτό που τόσο καιρό λέγαμε, αν όχι τώρα, πότε, αν όχι εμείς, ποιοι.
Τούτη τη φορά δεν πρέπει να έχουμε άλλη μια νικηφόρα επανάσταση που δεν θα πει το όνομά της. Οφείλουμε από εδώ και στο εξής, με την κοινωνική πλειοψηφία, με τη νέα γενιά στο προσκήνιο, να προσπαθήσουμε να οικοδομήσουμε βήμα το βήμα μια κοινωνία που θα χωρά τα όνειρα και τις ανάγκες όλων των ανθρώπων. Ευχαριστώ πολύ.